Τι ωραία, παιδιά μου. Γεια σας. Γεια σας. Τι κάνετε? Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, Δήμαρχε, του TV Glon City να τελέσουμε αυτό το γάμο για αυτούς τους δύο ανθρώπους που αγαπιούνται. Βεβαίως. Βεβαίως. Ανυπομονούμε. Λοιπόν. Παρακαλώ, να είστε σοβαροί, έτσι. Ησυχία εδώ η γαλαρία. Τι έγινε, παιδιά? Είσαι του γαμπρού ή του γαμπρού? Είναι οι φίλοι των παιδιών, παιδί μου. Α, οι φίλοι των παιδιών, εντάξει. Ναι. Okay. Είναι αυτοί που θα φέρουν αντίρρηση να μην τελεστεί ο γάμος. Ωραία. Όχι, λοιπόν, βέβαια, δεν υπάρχουν αντιρρήσεις. Εγώ λέω τα όχι. Χαιρόμαστε. Πάμε. Φίλες και φίλοι, μαζευτήκαμε εδώ απόψε για να τελέσουμε έναν γάμο μεταξύ του Wellington και του Δημήτρη. Με την εξουσία που μου δίνει ο νόμος του κράτους. Εσύ, Δημήτρη, συμφωνείς να τελέσεις γάμο με τον Wellington? Συμφωνώ. Εσύ, Wellington, συμφωνείς να τελέσεις γάμο με τον Δημήτρη? Συμφωνώ. Από τη στιγμή εκείνη είσαστε ενωμένοι με γάμο, σύμφωνα με τον νόμο, σε ισόβια κοινωνία βίου, σαν σύζυγοι. Παρακαλώ, περάστε να υπογράψετε. Έχετε ρύζια, έχετε. Καλά είναι. Σας δώσω, σας μοιράσω λίγο ρυζάκι. Θέλει κανείς ρύζι? Όχι, αυτό το παιδάκι. Αχ, κουμπάρα, έχεις πάρει πολύ ρύζι. Έχεις πάρει πολύ ρύζι. Όχι, μόλις υπογράψουμε, κουμπάρα. Λοιπόν, είμαστε εντάξει, έτσι. Ας να βάλεις τις βέρες μόλις υπογράψουμε. Παρακαλώ η κουμπάρα να περάσει τις Ναι, βέρες. βεβαίως. Δήμαρχε, μόλις περάσει τις βέρες, θα ρίξουμε εμείς τα ρύζια. Α, με το που θα περάσουμε τις σφαίρες θα ρίξουμε τα ρύζια, ωραία. Εντάξει. Αχ, μπράβο, παιδιά μου, να ζήσετε! Να ζήσετε. Να ζήσετε, να είστε ευτυχισμένοι! Μπράβο, συγχαρητήρια! Να διαβάσει ο Δήμαρχος την ευχή, παρακαλώ. Από τη στιγμή αυτή που ενωθήκατε με την ελεύθερη συνένεσή σας σε γάμο, οφείλετε αμοιβαία ο ένας τον άλλο αγάπη, πίστη και σεβασμό για όλη σας τη ζωή. Ο γάμος που σας ενώνει σας επιβάλλει την ταύτιση των τυχών σας και την κοινή αντιμετώπιση με βάση ισότητας όλων των ζητημάτων που θα προκύπτουν από τη συμβίωσή σας, σαν συζύγων και γενικότερα όλων των δυσκολιών της ζωής. Από κοινού θα πρέπει επίσης να συμβάλλετε ο καθένας ανάλογα με τις δυνάμεις του στα βάρη που συνεπάγονται η έγκαμη συμβίωση και η συντήρηση και προαγωγή της οικογένειας. Να ζήσετε, να ευτυχίσετε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να σας διακόψω λιγάκι. Θα πάμε σε διαφημίσεις. Έτσι και αμέσως μετά θα ακολουθήσει το γλέντι του γάμου. Αλλά πριν θα ήθελα να ρωτήσω, παρακαλώ, είστε από το γαμπρό ή από το γαμπρό? Από το γαμπρό. Αχ, Τι να σας έρχεστε? ζήσει, να είναι ευτυχισμένοι. Να είναι ευτυχισμένοι πάντα. Α, καλούς απογόνους. Καλούς απογόνους. Θες να ευχηθείς κάτι στα παιδιά? Είναι τιμή μου και καμάρι μου που βρίσκομαι στον πρώτο γάμο αυτής της κλάσης στην Ελλάδα. Καταλαβαίνω. Τίποτα, καλούς απογόνους και εγώ να τους ευχηθώ, να ζήσουνε και... Και του χρόνου, άστο εσύ τώρα του χρόνου. Λοιπόν, θα πάμε στη διαφημίσεις και αμέσως μετά, κυρίες και κύριοι, το γλέντι με φυσαρί, έτσι. Να ζήσετε, βρε, να Ευχαριστώ. Μπράβο!